Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε ακόμη μία φορά σε αυτό το κανάλι που μιλάμε για την ελληνική γλώσσα. Και σήμερα θα έχουμε ένα τραγούδι. Έχουμε καιρό να ακούσουμε ένα τραγούδι στα ελληνικά. Θα μου πείτε τι αιμονή είναι αυτή που έχω με τη μουσική. Δεν ξέρω, αλλά από προσωπική εμπειρία έχω προσέξει ότι τα τραγούδια, όταν μαθαίνει κανείς μια ξένη γλώσσα, βοηθάνε στο να μάθει καινούριες λέξεις, να μάθει εκφράσεις και να μάθει και την δομή της γλώσσας. Είναι πράγματα που εντυπώνονται μέσα στο μυαλό και δεν τα ξεχνάς. Όταν ακούμε ένα τραγούδι, όταν διαβάζουμε ποίηση, που έχει έναν ρυθμό, αυτά μένουν στο μυαλό μας και μένουν ίσως για πάντα, για μια ζωή. Οπότε εγώ επιμένω και φυσικά και γιατί μου αρέσει η μουσική εκτός των άλλων. Αν σας αρέσει και εσάς η μουσική, αν σας αρέσουν τα τραγούδια, ελπίζω ότι θα σας αρέσει και αυτό το βίντεο. Το τραγούδι που θα δούμε σήμερα έχει σχέση με την Σύρο. Γι' αυτό στο προηγούμενο βίντεο σας είπα ότι θα είναι συνέχεια αυτό το βίντεο του προηγούμενου. Και όντως, αυτός που έγραψε το τραγούδι, το τραγούδισε, έγραψε και τα λόγια και τη μουσική, είναι ο Μάρκος Βαμβακάρης, ο οποίος γεννήθηκε στη Σύρο. Όταν ήταν έφηβος έφυγε για τον Πειραιά και ξαναγύρισε στη Σύρο μετά από νομίζω 2 σχεδόν δεκαετίες ως μουσικός πλέον για να τραγουδήσει. Και από τη στιγμή που γύρισε επανέρχονταν συχνά για να τραγουδήσει. Ο Μάρκος Βαμβακάρης θεωρείται ο πατριάρχης του ρεμπέτικου. Πατριάρχης, ο πατέρας δηλαδή του ρεμπέτικου. Και τι είναι το ρεμπέτικο? Είναι ένα είδος μουσικής, θα λέγαμε το αστικό τραγούδι των κατώτερων κοινωνικά στρωμάτων των αρχών του 20ου αιώνα. Είναι κάτι κοινωνικά, κάτι αντίστοιχο με τα φάντος της Πορτογαλίας. Είχε πολλές αλλαγές στην πορεία του, όμως αρχικά θεωρείται ότι του έδωσε μορφή ο Μάρκος Βαμβακάρης. Αν σας ενδιαφέρει μπορείτε ψάχνοντας για ρεμπέτικα στο YouTube να βρείτε πάρα πολλά. Το ρεμπέτικο συμπεριλαμβάνεται στον κατάλογο παγκόσμιας άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Το τραγούδι που θα δούμε σήμερα λέγεται Φραγκοσυριανή. Κάποια στιγμή ένας μαθητής μου είπε ότι δεν έχει ξανακούσει αυτό το όνομα. Λογικό, γιατί Φραγκοσυριανή δεν είναι όνομα. Είναι όπως λέμε Θεσσαλονικιά, Αθηναία, δηλαδή μια γυναίκα από τη Θεσσαλονίκη είναι Θεσσαλονικιά. Από την Αθήνα είναι Αθηναία. Θα μου πείτε γιατί από τη Σύρο δεν είναι Συριανή και είναι Φραγκοσυριανή. Αν αναρωτηθήκατε γιατί, πρέπει να δείτε το προηγούμενο βίντεο, όπου είπαμε ότι η Σύρος ήταν μέρος του Δουκάτου, του Φράγκικου Δουκάτου του Αιγαίου για παραπάνω από 3 αιώνες και ότι υπάρχει αυτή η σύνδεση Φράγκο-Συριανή, μια Συριανή κοπέλα από τη Σύρο που η καταγωγή της είναι από τους Φράγκους. Θα σας βάλω και εδώ να ακούσετε το τραγούδι έτσι όπως το μαγνητοσκόπησα στο μουσείο του Βαμβακάρη στην Άνω Σύρο. Ελπίζω ότι δεν τίθεται θέμα πνευματικών δικαιωμάτων, αλλά έτσι και αλλιώς το τραγούδι αυτό μπορείτε να το αναζητήσετε και να το ακούσετε στο YouTube σε πολλές
εκτελέσεις. Τραγουδιέται εννοείται μέχρι σήμερα, εννοείται ότι είναι ένα από τα τραγούδια που δεν υπάρχει Έλληνας, Ελληνίδα που να μην το γνωρίζει, από μικρό παιδί μέχρι ηλικιωμένο, άρα κάπου θα το ακούσετε ή το έχετε ήδη ακούσει. Πάμε να το ακούσουμε και θα δούμε τι έχουμε να πούμε. Μια φούντωση, μια φλόγα έχω μέσα στην καρδιά και μαγιά μου έχεις κάνει παγωσία τη γριά και μαγιά μου έχεις κάνει παγωσία. Μια φούντωση, μια φλόγα έχω μέσα στην καρδιά. Φλόγα ξέρουμε τι είναι αυτό. Τι είναι η φούντωση? Ίσως ξέρετε τη λέξη φούντα. Μια φούντα, ας πούμε, φούντες έχουμε στους σκούφους, το χειμώνα, εδώ πάνω. Φούντες είχαν τα τσαρούχια, αυτό το παραδοσιακό παπούτσι, το παλιό. Φούντα είναι οτιδήποτε έχει αυτό το σχήμα, το πουφ, είναι μία φούντα. Μπορεί να έχουμε ένα φουντωτό δέντρο. Μπορεί να έχουμε φουντωτά μαλλιά.
Εγώ όχι, καμία σχέση. Αντίστοιχα, όταν λέω φουντώνω, είναι σαν να μεγαλώνω κάπως έτσι. Μεγαλώνω σε ένταση, μεγαλώνω σε έκταση, αλλά επίσης και ζεσταίνομαι. Λέω ξαφνικά φούντωσα, ξαφνικά ζεστάθηκα πάρα πολύ. Φούντωσα, εκνευρίστηκα επίσης. Μου είπε τέτοια λόγια που με φούντωσε, με έκανε να νιώσω ότι φουντώνω. Κάτι φουντώνει σημαίνει λοιπόν κάτι μεγαλώνει. Μπορεί να φουντώσει η φωτιά. Έχουμε πρόβλημα με τις φωτιές. Το καλοκαίρι, όχι μόνο στην Ελλάδα, νομίζω σε όλη την Μεσόγειο, είναι δραματική η κατάσταση φέτος. Φουντώνει η φωτιά, ξεκινάει μικρή και φουντώνει. Μεταφορικά, φουντώνει ο έρωτας, μεγαλώνει ο έρωτας. Φουντώνει το γλέντι, ξεκινάμε τη διασκέδαση και ξαφνικά φουντώνει το γλέντι, φούντωσε. Και ο Βαμβακάρης τραγουδάει μία φούντωση, ένα αίσθημα έτσι ότι φουντώνω. Μία φλόγα νιώθω μέσα στην καρδιά, λες και μάγια μου έχεις κάνει, φραγκοσυριανή γλυκιά. Λες και σαν να μου έχεις κάνει μάγια. Το λες και σημαίνει σαν να, ας πούμε, λέω, πέρασε και δεν μου μίλησε, λες και δεν με γνωρίζει, σαν να μην με γνωρίζει. Θα έρθω να σε ανταμώσω κάτω στην ακρογιαλιά. Για την ακρογιαλιά έχουμε ξαναμιλήσει, είναι η άκρη της θάλασσας ή της στεριάς, εκεί που συναντιούνται, εν πάση περιπτώσει, η θάλασσα με τη στεριά. Ανταμώνω κάποιον σημαίνει τον συναντάω. Φεύγει κάποιος και πρόκειται να ξανάρθει, φεύγει για λίγο και του λέμε «Γεια, καλό ταξίδι και καλή αντάμωση, με το καλό να γυρίσεις πίσω. Θα ήθελα να σε χορτάσω, όλο χάδια και φιλιά». Χάδια, χαϊδεύω, αυτό είναι ένα χάδι. Φιλιά, ξέρετε. Χορταίνω, τι σημαίνει χορταίνω. Όταν πεινάω, μου γουργουρίζει το στομάχι μου. Τρώω και μετά πλέον δεν πεινάω. Λέω, χόρτασα. Τώρα πια δεν νιώθω να πεινάω. Είστε σε ένα τραπέζι, σε φίλους, τρώτε το φαγητό σας γιατί σας αρέσει πάρα πολύ, αδειάζετε το πιάτο σας και σας ρωτούν, θέλεις λίγο ακόμη? Αλλά εσείς δεν θέλετε, οπότε λέτε, όχι ευχαριστώ, χόρτασα. Δεν πεινάω πια. Μεταφορικά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό για οτιδήποτε θέλουμε να πούμε ότι έχουμε αρκετό πια, δεν θέλουμε άλλο. Ήμουν 2 μήνες στη θάλασσα. Χόρτασα μπάνια φέτος. Χόρτασα τη θάλασσα. Ήμουνα τόσο κουρασμένη, κοιμήθηκα 12 ώρες. Χόρτασα ύπνο. Δεν νηστάζω πια, είμαι ok. Δεν χορταίνω να σε βλέπω τόσο καιρό που έχω να σε δω. Ή χόρτασα ψέματα, φτάνει πια, πες και καμιά αλήθεια. Εδώ βλέπετε όμως ότι χρησιμοποιείται ενεργητικά. Εγώ χορταίνω κάποιον. Ο Βαμβακάρης λέει, θα ήθελα να σε χορτάσω εγώ από χάδια και φιλιά, να σου δώσω τόσα χάδια και τόσα φιλιά και να πεις και εσύ, φτάνει, χόρτασα. Έχω πάρει αρκετά από αυτά. Θα σε πάρω να γυρίσω, φοινικά παρακοπή, γαλισσά και ντελαγκράτσια και ασμούρθη συγκοπή. Γυρίζω, ξέρουμε ότι σημαίνει επιστρέφω, έτσι πάω κάπου και γυρίζω. Όμως γυρίζω σημαίνει και πηγαίνω σε διάφορα σημεία, κάνω έναν γύρο. Έχουμε το γύρω-γύρω, κάτι που είναι έτσι κυκλικά, γύρω από κάτι. Έχουμε τον γύρο που γυρίζει και στην προκειμένη περίπτωση θα σε πάρω να γυρίσω, σημαίνει θα σε πάρω για να πάμε. Πού? Φοίνικα, παρακοπή, γαλισσά, ντελαγκράτσια, όλα αυτά είναι περιοχές στη Σύρο.
Η Ντελαγκράτσια λέγεται Ποσειδονία σε περίπτωση που ψάξετε στο χάρτη για να βρείτε τα τοπονύμια. Δεν θα βρείτε την Ντελαγκράτσια, νομίζω. Πήρε το όνομά της από μία εκκλησία, Μαντόνα Ντελαγκράτσια, και φυσικά οι ντόπιοι γνωρίζουν έτσι την Ποσειδονία με αυτό το όνομα και φυσικά χάρη στο τραγούδι του Βαμβακάρη όλη η Ελλάδα γνωρίζει την Ντελαγκράτσια. Και ας μου έρθει συγκοπή, ας μου έρθει, ας πάθω συγκοπή. Συγκοπή είναι η λιποθυμία, όταν η καρδιά δυσκολεύεται να στείλει, να δουλέψει κανονικά για να στείλει αίμα στον εγκέφαλο και νιώθουμε ότι θέλουμε να πέσουμε κάτω ή πέφτουμε κιόλας, λιποθυμούμε. Αυτό είναι η συγκοπή. Λέμε έπαθα συγκοπή ή μου ήρθε συγκοπή. Φοβάμαι ότι θα μου έρθει συγκοπή. Νιώθω ότι μου έρχεται συγκοπή, ότι λιποθυμώ. Και συνεχίζει μιλώντας για περιοχές της Σύρου και λέει στο Πατέλι, στον Ιχώρη, Φίνα στην Αληθινή και στο Πισκοπιό Ρομάντζα, γλυκιά μου Φραγκοσυριανή. Τι σημαίνει Φίνα? Σημαίνει ωραία. Φίνος είναι ωραίος με την έννοια του εκλεπτισμένου. Αυτός ο άνθρωπος έχει φίνους τρόπους. Δηλαδή δεν είναι αγρίκος, έχει λεπτούς τρόπους, φίνους τρόπους. Περάσαμε φίνα, περάσαμε πολύ ωραία, τέλεια. Τι φίνο άρωμα είναι αυτό που φοράς, πάρα πολύ ωραίο, δεν χορταίνω να το μυρίζω. Το Πισκοπιό επίσης, αν ψάξετε στο χάρτη, θα το βρείτε ως επισκοπείο. Και στο Πισκοπιό ρομάντζα, ρομαντικά, θα περάσουμε ρομαντικά. Νομίζω δεν έχει πολύ δυσκολία αυτό το τραγούδι, είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ απλός ο ρυθμός του και πίσω από αυτό το τραγούδι υπάρχει μια πολύ ωραία ιστορία που την έχει πει ο ίδιος ο Βαμβακάρης σχετικά με το πώς το έγραψε. Λέει λοιπόν ο Βαμβακάρης ότι κάποια στιγμή ήταν στη Σύρο για να τραγουδήσει και όταν τραγουδούσε δεν κοιτούσε ποτέ το κοινό. Ντρεπόταν, δεν ένιωθε άνετα να κοιτάει το κοινό, κοιτούσε πάντα κάτω. Και λέει λοιπόν ότι αυτή τη βραδιά που τραγουδούσε στη Σύρο, κάποια στιγμή σήκωσε τα μάτια του και αντίκρισε απέναντί του, μέσα στον κόσμο που τον άκουγε, μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα. Όλο το βράδυ δεν μπορούσε να τη βγάλει από το μυαλό του. Και τελικά έγραψε αυτό το τραγούδι για αυτήν. Λέει μάλιστα ο Βαμβακάρης ότι ούτε αυτός έμαθε ποτέ ποια ήταν αυτή η κοπέλα, ούτε αυτή η κοπέλα ξέρει ότι για αυτήν γράφτηκε αυτό το τραγούδι. Ωραίο! Με αυτή την ενδιαφέρουσα ελπίζω πληροφορία σας αφήνω για σήμερα. Γράψτε μου αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, επιθυμίες, ό,τι θέλετε μοιραστείτε μαζί μας. Να είστε καλά και να τα πούμε και στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!